Λοιπόν, και πάμε να στολίσουμε σιγά σιγά. Γεια σας, γεια σας. Πολλοί μου έχετε ζητήσει κατά καιρούς να σας φτιάξω ατομικά γλυκά για βαφτίσεις, γάμους, γιορτές. Οπότε σήμερα θα σας φτιάξω γλυκάκια ατομικά, τα οποία θα μπουν σε φορμάκια και δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά τη συνταγή. Ένα μπρίκι ή σε ένα κατσαρόλακι θα βάλετε 350 γραμμάρια ζάχαρη, 350 γραμμάρια νερό, και θα μου τα βάλετε να βράσουνε, να έρθουν σε σημείο βρασμού και να βράσουν για 1 λεπτό μόνο. Εδώ έχουμε 50 γραμμάρια κονιάκ, και εφόσον έβρασε τόσο γρήγορα θα ρίξετε το κονιάκ και θα το ξαναβάλετε πάλι στο μάτι για να φύγει το αλκοόλ. Με λίγα λόγια φτιάχνουμε ένα σιροπάκι το οποίο θα μπορέσουμε να βρέξουμε το παντεσπάνι μας για να μην είναι στεγνό, έτσι. Είμαστε έτοιμοι, το αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει, έτσι, και θα φτιάξουμε το παντεσπάνι μας. Εδώ έχω 6 αυγά, κανονικά, έτσι. Αν έχετε μικρά θα βάλετε 7. Λοιπόν, 100 γραμμάρια ζάχαρη και θα τα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά να ανέβουν σε όγκο. Χτυπήσαμε καλά τα αυγά μας. Εδώ έχουμε 130 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και θα βάλουμε μια πολύ μεγάλη κουταλιά μπέικιν. Για να είστε σίγουροι μπορείτε να βάλετε και μία μισή κουταλιά. Θα ρίξουμε το αλευράκι μας σε ένα κοσκινάκι μαζί με 30 γραμμάρια κακάο, λίγο αλάτι, θα πάρουμε ένα ταψάκι στο οποίο έχουμε βάλει λαδόκολλα και έχουμε βάλει και λίγο σπορέλαιο. Και θα απλώσουμε τώρα όσο μπορούμε. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 180 βαθμούς αέρα. Οι αντιστάσεις, ό,τι έχετε, δεν έχουμε πρόβλημα, απλά θα αυξηθεί λίγο ο χρόνος, αν το κάνετε με αντιστάσεις, θα αυξηθεί λίγο ο χρόνος ψησίματος, αυτό, τίποτα άλλο. Θα ψήσουμε τώρα για 15 λεπτά περίπου μέχρι να ψηθεί. Θα το δείτε, θα πάρει ένα ωραίο καφέ σκούρο χρώμα.
Έχω ψιλοκόψει 400 γραμμάρια σοκολάτα, διάφορες σοκολάτες κουβερτούρες. Εδώ έχω 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά, την οποία την έχω βάλει να βράσει. Θα τη ρίξουμε τώρα μέσα στις σοκολάτες. Περιμένουμε ένα λεπτό να αρχίσουν να λιώνουν και θα αρχίσουμε να ανακατεύουμε σιγά σιγά. Εννοείται ότι εσείς μπορείτε να διπλασιάσετε, να τριπλασιάσετε ανάλογα τις ανάγκες που έχετε, να μειώσετε, έτσι. Αλλά σημασία έχει να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Είναι δωρεάν, θα παίρνετε ειδοποιήσεις για ό,τι ανεβάζουμε πρώτοι. Βλέπετε, έχει γίνει ωραία. Έλειωσε η σοκολάτα μας. Κοιτάξτε τι ωραία που έγινε. Έχουμε ένα λίτρο κρέμα γάλακτος, full λιπαρά. Θα βάλουμε 100 γραμμάρια άχνη ζάχαρη και θα χτυπήσουμε στο μίξερ μέχρι να γίνει μια ωραία σαντιγί. Η σαντιγί μας είναι έτοιμη, την καταλαβαίνουμε αν είναι σωστή από αυτό εδώ, δηλαδή δεν κινείται. Εντάξει, τώρα τι θα κάνουμε, θα πάρουμε λίγη σαντιγί για να έχουμε ένα στόλι, για να κάνουμε ένα στόλισμα. Εντάξει, και την υπόλοιπη σαντιγί θα την βάλουμε σε ένα μπολ. Και με αυτή εδώ θα φτιάξουμε τη γέμισή μας. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Ρίχνουμε λίγο στην αρχή. Να χρησιμοποιείτε ζωικές κρέμες, δίνουν πιο ωραία υφή και πιο σφιχτή. Μη σας φοβήσει ότι τώρα θα τη δείτε λίγο νερουλή, έτσι μόλις μπει στο ψυγείο θα σφίξει, δεν έχει πρόβλημα. Και όπως βλέπετε βγαίνει αρκετή, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε και την επόμενη. Και τώρα θα βάλουμε στο ψυγείο, είτε στην κατάψυξη αν θέλετε και πιο γρήγορα, είτε στη συντήρηση. Λοιπόν, το παντεσπάνι μας είναι έτοιμο. Θα κόψουμε τις άκριες. Κοιτάξτε τι ωραίο παντεσπάνι έχει γίνει, βλέπετε. Και τώρα με τη βοήθεια ενός τετράγωνου, ανάλογα πώς θα το βάλετε, αν είναι στρογγυλό θα το κάνετε με στρογγυλό. Θα πάρουμε μία φορμίτσα. Θα το βάλετε κάτω σαν βάση. Βλέπετε. Λοιπόν, πάω να το φτιάξω εγώ, να το τελειώσω. Έχω βάλει τα παντεσπανάκια μας σε θικούλες. Θα πάρετε από μία κουταλίτσα. Λοιπόν, έχει κρυώσει λιγάκι εφόσον τα γεμίσουμε όλα θα πάρουμε λίγη καραμέλα. Αφού βάλαμε την καραμέλα σε όλα, θα συνεχίσουμε
Θα τα βάλουμε τώρα στο ψυγείο γιατί μετά θα μπει γκανάζ. Έτσι, θα βάλουμε μια ωραία σοκολάτα από πάνω για να τα καλύψουμε. Εδώ έχω 250 γραμμάρια κρέμα γάλακτος και θα βάλω 350 γραμμάρια σοκολάτα, την οποία θα την ελιώσω για να την εβάλω, να την ρίξω πάνω από τα γλυκάκια μας. Ωραία. Ένα. Βλέπετε, γέμισε, πάμε να πάρουμε άλλο. Και πάμε να στολίσουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, αυτά είναι τα γλυκάκια μας. Να τα φτιάξετε, κρατάνε, είναι σε κυπελάκια, μπορείτε να τα μεταφέρετε. Εντάξει, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!